We Need to Talk. Αυτό το βιβλίο δεν το έχω τελειώσει ακόμα. Ξέρετε ποιο είναι? Έχετε συνηθίσει να βλέπετε την μεταλλική εκδοχή, τέλος πάντων. Αυτό είναι χωρίς το εξώφυλλο, το οποίο το έχω βγάλει για να μην μου χαλάσει, όπως καταλαβαίνετε. Είναι το δεύτερο βιβλίο της Γιάρος και έμαθα σήμερα ότι θα βγει το τρίτο τον Ιανουάριο του 2025. Αυτό είναι ένα πρόβλημα. Έχω καταφέρει στη ζωή μου να βλέπω τις σειρές τηλεόραση όταν έχουν ολοκληρωθεί. Γιατί δεν αντέχω να μου λένε θα δεις το υπόλοιπο του χρόνου. Όμως αυτή τη φορά δεν το κατάφερα με αυτά τα βιβλία. Πήρα το πρώτο, μόλις το τελείωσα, την επόμενη μέρα έπρεπε να έχω το δεύτερο και τώρα θα περιμένω σχεδόν ένα χρόνο για να διαβάσω το τρίτο. Αυτό δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν καταλαβαίνω γιατί οι εκδοτικοί εκεί δεν βγάζουν όλα τα βιβλία μαζί. Έτσι κι αλλιώς θα τα έπαιρνα. Όλα. Δεν υπήρχε περίπτωση να μην τα πάρω αυτά τα βιβλία. Όλα. Πρόκειται για την τέταρτη πτέρυγα και για τη σιδερένια φλόγα. Για όποιον από σας εκεί έξω δεν τα έχει διαβάσει ακόμη, θέλω λίγο να το ξανασκεφτείτε στη ζωή σας αυτό ως επιλογή. Θέλω λίγο να... Δεν συμβαίνει τυχαία αυτό που συμβαίνει με αυτά τα βιβλία. Εντάξει, δεν είναι καμιά βαριά λογοτεχνία, αν και είναι βαρύ. Δεν είναι βαριά λογοτεχνία. Είναι βιβλία φαντασίας, με απίστευτο κόσμο φανταστικό, με πάρα πολύ ωραία φαντασία, με ενήλικη διάσταση, αν με εννοείτε. Και έχω ξετρελαθεί, έχω ξετρελαθεί. Τα θεωρώ λοιπόν εγώ όλα αυτά που είναι σειρές τέλος πάντων, τα θεωρώ ένα βιβλίο και όχι πολλά. Οπότε, γιατί μου το κάνετε αυτό? Δεν έχω αφήσει εγώ βιβλίο ποτέ να μην το τελειώσω. Ποτέ. Σας παρακαλώ πάρα πολύ να ξανασκεφτείτε τον τρόπο με τον οποίο λειτουργείτε. Ξέρω, ναι, μου είπε και ο Σπύρος, μου λέει, μα δεν γίνεται, πρέπει να δημιουργήσουν αναμονή και να κάνουν αυτό το πράγμα, το spicy που περιμένεις και αυτά. Τι λες καλέ, τι λες καλέ. Το έχω ζήσει με το Harry Potter όταν ήμουν μικρή και φυσικά περίμενα ένα χρόνο κάθε φορά να βγει το επόμενο βιβλίο. Και εγώ ξέρω πώς το περνούσα αυτό. Είστε πολύ τυχεροί όσοι έχετε όλη τη συλλογή Harry Potter στα πόδια σας, ό,τι ώρα θέλετε. Και τα διαβάζετε πρώτη φορά και σας ζηλεύω. Οπότε ναι, ό,τι και να λέω τώρα, πρέπει να περιμένω σχεδόν ένα χρόνο για το επόμενο βιβλίο. Αυτά, ευχαριστώ.